Πόλης View, η άλλη ματιά της πόλης. Έχουμε ξεκινήσει, έχουμε πει την πρώτη καλημέρα με την Τάνια, την Κικίδη, την έχουμε εδώ στη γραμμή. Η σκέτο Σιρήνα λέει, όπως την απακολουθούν πολύ. Καλημέρα Τάνια. Καλημέρα παιδιά, καλημέρα Κορίνα, καλημέρα Πάνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία, αυτό το όμορφο πρωινό. Καλημέρα Τάνια. Να σας πω ότι ξεκινήσατε και με ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι, αγαπημένο και αγαπημένο πολλών, διότι μου το ζητάνε συνεχώς να το προσθέσω στη λίστα μου στα live. Τραγουδάρα, κομματάρα, με ωραία δυναμική. Είναι ένα από τα εμπορικότατα κομμάτια. Εντάξει, όλος ο δίσκος είναι φοβερός, το Rock and Roll Paradise, δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει. Ναι, έχουμε ακούσει κάποια πράγματα, όχι όλα. Εγώ δεν το έχω ακούσει όλο, ξέρω Πάνος που είναι πιο... Εγώ άκουσα ψάχνοντας να βρω. Να σε βρω. Έλα ρε Κορίνα, είναι δυνατόν τώρα. Πάνος είναι λίγο πιο wild. Είναι δισκάρα και όχι να το πενευτώ, επειδή έχω πει εγώ τα κομμάτια και τα έχει γράψει φυσικά ο σύντροφός μου ο Σταύρος Παπαδόπουλου, ο οποίος είναι φοβερός συνθέτης. Και εξαιρετικός κιθαρίστας, έτσι. Ναι. Εξαιρετικός. Ναι. Και δεν μπορείτε να φανταστείτε, δεν μπορώ να μην το πω, πόσο γρήγορα γράφει αυτά τα κομμάτια, τα απίστευτα δύσκολα κομμάτια που όταν τα ακούει κάποιος λέει φυσικά και θα δει τη δυσκολία των κομματιών και από φωνητικής απόψεως και γενικότερα των οργάνων που παίζονται μέσα. Συνθετικά δηλαδή είναι δύσκολα κομμάτια. Σαν να την ξέρει τη δουλειά του, Δεν μπορώ να σας περιγράψω πώς γρήγορα το κάνει αυτό. Τέλος πάντων, αυτός είναι ο πρώτος δίσκος που είχαμε κυκλοφορήσει το 2021 και το περσινό καλοκαίρι κυκλοφορήσαμε την επόμενη δισκάρα, το Wings of Freedom. Και οι δύο δίσκοι βγήκαν κυκλοφόρησαν από την Groovy Records USA. Mm-hmm. Και πάνε φυσικά πολύ καλά, ας πούμε, από το κοινό, τουλάχιστον από τα μηνύματα που λαμβάνουμε στο εξωτερικό, πηγαίνει πολύ καλά. Εδώ βλέπουμε και φοβερές συνεργασίες, δεν είσαι τυχαία εσύ? Τι να πω. Δεν είσαι καμία τυχαία. Εγώ θυμάμαι το πρώτο που έχω ακούσει ήταν το τραγούδι με τον Παπακοσταντίνου. Θα σου πω και την αλήθεια μου, γιατί εγώ είμαι πιο πολύ στο ελληνικό ρεπερτόριο και λίγο. Ναι, κομματάρα κι αυτό, πολλά χρόνια πριν. Εντάξει, απίστευτα χρόνια εκείνα, με απίστευτη συνεργασία και με τον Βασίλη. Και χρόνια ήσασταν, τραγουδούσατε μαζί. Γύρω στα 10 χρόνια, πολλά χρόνια. Με πολλές συναυλίες, ανά την Ελλάδα, Κύπρο, γυρίζαμε συνεχώς. Και γενικότερα, εντάξει, και ο Βασίλης είναι ένας πολύ καλός άνθρωπος και να πω ότι δίνει και... Του αρέσει να συνεργάζεται με νέους ανθρώπους και τους δίνει και χώρο. Είναι δοτικός, το έχουμε ξανακούσει αυτό. Ναι. Εντάξει, δεν έχει τώρα, δεν έχει να αποδείξει τώρα κάτι πλέον ο Παπακοσταντίνου. Φυσικά. Γιατί βλέπουμε και από τους πολύ νεότερους καλλιτέχνες ότι έχουν λίγο πρόβλημα πάνω σε αυτό, με ποιον θα συνεργαστούν, ποιος θα επιδείξει περισσότερο τον εαυτό του. Εντάξει, εκείνος δεν τα έχει αυτά τα πράγματα. Ευτυχώς. Οπότε μπορώ να πω ότι πέρασα 10 πολύ καλά χρόνια. Με συναυλίες και συγχρόνως γνώρισε και άλλους καλλιτέχνες με τους οποίους συνεργαστήκαμε, ας πούμε, επίσης. Κάναμε και εμείς μια εισαγωγή έτσι για να εντυπωσιάσουμε λίγο, να μην τα πεις εσύ, να εντυπωσιάσουμε εμείς τον κόσμο που ακούει. Ήθελα να ρωτήσω... Ναι, Iron Maiden, Deep Purple και τέτοια. Deep Purple είναι μια μπάντα με τους οποίους έχω μεγαλώσει, έτσι. Βασικά, ακούγοντας τους Deep Purple, ακούγοντας τους Led Zeppelin, της Janis Joplin, κλασικό ροκ. Έμαθα να τραγουδάω, ας πούμε. Πάτησα πάνω σε αυτούς. Η Deep Purple, ας πούμε, ο Ian Gillan είναι, να πω, ένας από τους πρώτους μου δασκάλους. Έτσι. Την Τετάρτη, μάλιστα, στο απολύτως σχετικό έχω και αφιέρωμα. Ξεκινάει αφιερωματική στους Deep Purple. Κάνει κάτι απίστευτα αφιέρωμα ο Πάνος. Είναι πολύ διαβασμένος σε αυτά. Είναι το κομμάτι του αυτό, είναι ο τομέας του. Τους αγαπώ πάρα πολύ και φυσικά αυτούς τους καλλιτέχνες τους αγαπάς περισσότερο όταν τους γνωρίζεις και προσωπικά. Δεν μπορώ να πω ότι τους γνώρισα πάρα πολύ καλά, αλλά
αυτό το λίγο που βρεθήκαμε στις 5 συναυλίες που κάναμε από κοινού τότε, το 2011 νομίζω ήταν. Δεν είναι και λίγες. 5 δεν τις λες και λίγες. Ναι, καλά, εγώ ζούσα ένα όνειρο. Βέβαια. Να σου πω, δεν τους έχεις απομυθοποιήσει που τους είδες τώρα και δούλεψες μαζί και συνεργάστηκες και γνωρίστηκες? Όχι καθόλου. Ο μύθος υπάρχει ακόμα. Βλέπεις πόσο πιο απλοί άνθρωποι είναι. Τέλειο. Είναι πραγματικοί καλλιτέχνες. Αυτός είναι ο πραγματικός καλλιτέχνης. Είναι και άνθρωπος, δεν είναι ψώνιο. Αυτοί τι έχουν να αποδείξουν? Έχουν κάνει συναυλίες παγκοσμίως. Έχουν πουλήσει τους δίσκους. Θα μπορούσε να είναι οι ψωνάρες. Ναι. Δεν είναι λοιπόν. Να ρωτήσω Πώς λίγο. Να βρεθείς μαζί τους και να πιεις ένα ποτό και να μιλήσεις για ένα σωρό πράγματα. Πώς βρέθηκες εκεί να τραγουδάς εκεί μαζί τους? Ήτανε με το Βασίλη τότε που κάναμε το tour. Εν τω μεταξύ, εκείνη την περίοδο έπαιζα και εγώ drums με το Βασίλη. Ένα θεμά με έπαιζα και εγώ drums. Παίζει και η κόρη μου. Λοιπόν, εντάξει, εγώ κατά βάση έχω τελειώσει πιάνο. Είμαι πτυχιούχος πιάνου, κλασική παιδεία. Του κλασικού, ναι. Αλλά στα drums είμαι αυτοδίδακτη. Λοιπόν, μου αρέσει να παίζω για μένα. Δεν μπορώ να πω ότι παίζω καλά, αλλά τέλος πάντων μπορώ να παίξω κάτι. Λοιπόν, εκείνη την περίοδο με είχε βάλει ο Βασίλης και έπαιζε και drums στις συναυλίες και μου ανακοινώνουν με το manager του, επειδή ξέρουν την τρέλα που έχω με τους Deep Purple, ότι κρατήσου Τάνια αυτό το καλοκαίρι να κάνουμε κάποιες συναυλίες με... Λέω ναι. Εγώ είχα χάσει τους Scorpions εδώ μεταξύ, γιατί δεν ήμουν τότε εκείνη την περίοδο. Λέω με ποιους? Με τους Scorpions ξανά? Μου λέει με τους Deep Purple. Λέω παιδιά... Θα κοπώ. Μη με ξυπνάτε, ζω ένα όνειρο. Λέω, και βέβαια μου ανακοινώνει με το Βασίλη ότι θα παίζεις εσύ drums. Λέω δεν υπάρχει, δεν γίνεται αυτό. Θα παίξω εγώ πριν τον Ian Pace drums. Είναι ξεφτύλα, λέω. Ντρέπομαι πραγματικά. Όχι, μου λέει εσύ θα παίξεις drums. Λοιπόν, για να σας πω και το αστείο, σε μια πτήση που είχαμε από τη Κρήτη για να πάμε Κύπρο, που ήμασταν τα δυο γκρουπ, ας πούμε, μέσα στο αεροπλάνο, με βρίσκει ο Ian Pace, σηκώνομαι, λέω να βγάλω μια φωτογραφία. Μου λέει, I know you, είσαι η drummer της άλλης μπάντας. Τέλειο. Δεν είμαι εγώ αυτή, απλά έχει αρρωστήσει ο drummer. Και απλά πρέπει να τον αντικαταστήσω, προσπαθώ να παίξω drums, τραγουδάω κυρίως. Εντάξει, ντράπηκα πάρα πολύ. Καταπληκτικό. Να σε ρωτήσω, Τάνια, την Παρασκευή θα παίξεις drums στην αρχιτεκτονική? Δεν ξέρω αν θα παίξω drums, γιατί ο drummer που έχω εγώ είναι αριστερόχειρας. Πατρίδα, δικός μου είναι αριστερόχειρες, εμείς να ενωθούμε. Στην η ανάποδα τα πιάτια δεν τη βολεύει. Θα σου είναι τα έχουν βάλει λίγο ανάποδα. Ναι. Είναι σίγουρα ένα 2ωρο πρόγραμμα, πολύ δυνατό, με κομμάτια από τις τελευταίες δισκογραφίες μου φυσικά, από το Rock and Roll Paradise, από το Wings of Freedom, από ένα EP πάλι που κυκλοφορήσαμε με το Σταύρο, το Out of the Blue, αυτό έχει κομματάρες, είναι ανεξάρτητη κυκλοφορία. Και φυσικά και τις διασκευές που όλοι θέλουν να ακούσουν, έτσι, από Purple, από Led Zeppelin. Μόνο ξένο ρεπερτόριο έχουμε και ελληνικό, γιατί σε ακούω πολύ. Στο ηλεκτρικό, στη electric band που έχω, είναι κατά βάση ξένο το ρεπερτόριο. Άντε να παίξω και κανένα δυο ελληνικά, όπως το Κράτα Γερά, ας πούμε, που κυκλοφορήσαμε από την Alpha Records πριν κάτι μήνες, που έχει γραφτεί και για το δυστύχημα στα Πέτρη. Και θέλω να το λέω, ας πούμε. Βέβαια. Κατά βάση είναι, το ρεπερτόριο είναι αγγλόφωνο. Τέλεια. Στο acoustic που κάνω συνήθως βάζω και κάποια ελληνικά μέσα. Είναι λίγο διαφορετικό. Διαφοροποιείται. Εντάξει, αλλιώς είναι το ακουστικό. Είναι διαφορετικό πάντα. Άλλη ατμόσφαιρα. Τέλεια. Κυρίες και κύριοι, save the date. Save the date. Λέμε Παρασκευή 19 Απριλίου στην αρχιτεκτονική. Πώς το λέει, live architecture. Rock Cafe Stage. Όλα μαζί. Να σας πω και στην αρχιτεκτονική σκίση του ζωγράφου δεν έχω παίξει νομίζω ποτέ. Πρέπει να είσαι η μόνη που δεν έχει περάσει από εκεί. Ναι. Πάνε πολλά χρόνια.
Όχι, στο συγκεκριμένο μαγαζί δεν έχω παίξει Είναι ποτέ. πάρα πολύ ωραία τα vibes. Είναι πάρα πολύ ωραία. Θα περάσουμε όλοι πολύ ωραία. Θα δεις και εσύ, θα το ευχαριστηθείς. Έτσι. Τι ώρα λοιπόν έχουμε εκεί? Να μας δείτε. Εμείς θα έρθουμε γιατί είμαστε και ζωγραφιώτες. Εσείς οι υπόλοιποι που ακούτε, παιδιά, γιατί αυτό το live δεν χάνετε. Έτσι. Να είστε εκεί, παιδιά, κατά τις 10-10:30 που θα ανοίξουν οι πόρτες, έτσι. Ούλαφ Πάλμε 23, ξέρετε τη διεύθυνση, είναι πάρα πολύ γνωστή το μέρος. Βέβαια. Αν θέλετε να κάνετε τις κρατήσεις σας, το τηλέφωνο είναι το 210 74 72 472. Την Παρασκευή 19 Απριλίου η Τάνια Κικίδη και η μπάντα της. Η εκρηκτική Τάνια με την εκρηκτική μπάντα της. Θα σας απογειώσουν. Έχουμε να ακούσουμε άλλο ένα κομμάτι. Ναι. Ελπίζω να σας δω, παιδιά, όλους εκεί. Εμείς θα έρθουμε να σε δούμε, να σε γνωρίσουμε και από κοντά. Πολύ δυνατό live. Και να ξέρετε ότι εντάξει, είναι κάτι που το αγαπώ και φυσικά και τα υπόλοιπα παιδιά της μπάντας και η υπόλοιπη μουσική που είναι αξιόλογοι όλοι. Το ζούμε. Ζούμε για αυτή τη μουσική. Εντάξει, δεν ζούμε από αυτή τη μουσική. Έτσι είναι. Ζούμε για να παίζουμε αυτή τη μουσική γιατί είμαστε λίγοι πλέον. Έτσι. Και πολύ καλά κάνετε και την υποστηρίζετε γιατί και εμείς το έχουμε ανάγκη. Λοιπόν. Έτσι. Μια συγγνώμη, έχω εδώ και τη φατσούλα μου, έχω το γιο μου που με ακούει δίπλα και λέει πες τους ένα γεια από μένα. Αγάπη μου, γεια σου, πώς το λένε? Γεια, να μας έρθεις, δώσ' το στο τηλέφωνο. Γεια σου αγάπη μου, πώς σε λένε? Πώς σε λένε? Γεια. Το όνομά σου? Απόλλωνα. Πω, Απόλλωνα, τι μουσικό. Απόλλωνα μας έρχεται στις συναυλίες πολλές φορές και πέρσι το καλοκαίρι που ήμασταν και με τον Βασίλειο Παπακοσταντίνου σε αυτές τις μεγάλες συναυλίες που έκανε για τα 50 χρόνια. Ήταν και ο Απόλλωνας εκεί. Με τη λύρα του. Έλα Απόλλωνα. Έτσι. Τέλεια. Θα σας δούμε, σας ευχαριστούμε. Εμείς θα έρθουμε αρχιτεκτονική λοιπόν. 19 Απριλίου, ημέρα Παρασκευή. Το σημειώνουμε, τσεκ. Έτσι, τσεκ και να αποχαιρετήσουμε Τάνια μου, σε ευχαριστούμε. Την πολύ καλή μας φίλη. Πάρα πολύ και μπορώ να σας δω και από κοντά. Και θα κάνουμε και μια ωραία εκπομπάρα από κοντά, σωστά? Έτσι. Σίγουρα. Να τα παίξουμε όλα αυτά. Θα σας αφήσουμε με ένα πολύ ωραίο κομμάτι της Τάνιας Κικίδη, δεν ξέρω αν την ξέρεις, το Heart Painted Blue. Τέλειο. Της αρέσει. Έτσι. Είναι και ολόφρεσκο, είναι και ολοκένουργιο. Σε φιλούμε Τάνια, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια και σε σένα, γεια. Πόλης View, η άλλη ματιά της πόλης.